Είμαι υποψήφιος στις επόμενες εκλογές του ΕΒΑ στο εμπορικό τμήμα, με υποψήφιο πρόεδρο τον Νίκο τον Σοφιανό. Στόχος μου είναι να φέρουμε το επιμελητήριο πιο κοντά στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, καθιστώντας τον ένα φορέα ελκυστικό και πραγματικά χρήσιμο για τους επιχειρηματίες που θα το χρειάζονται ακόμα περισσότερο. Πιστεύουμε σε ένα ΕΒΑ που θα στηρίζει ουσιαστικά τα μέλη του και θα προωθεί την ανάπτυξη σε κάθε επίπεδο. Η δέσμευσή μου είναι η στήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Θέλουμε ένα ΕΒΑ που θα αποτελεί εργαλείο υποστήριξης και ανάπτυξης για κάθε επιχείρηση. Παράλληλα, οραματιζόμαστε ένα επιμελητήριο που θα προάγει την επιχειρηματικότητα σε όλα τα επίπεδα ως πηγή έμπνευσης και ανάπτυξης. Είμαστε εδώ για να κάνουμε το ΕΒΑ πραγματικά κομμάτι των μελών του, προσφέροντας ουσιαστική υποστήριξη και λύσεις που συμβαδίζουν με τις ανάγκες της σύγχρονης επιχειρηματικής κοινότητας. Μαζί μπορούμε να οικοδομήσουμε ένα ισχυρότερο επιχειρηματικό μέλλον. Ζητώ τη στήριξή σας.